Έλα, μ' ακούς? Ακούω. Εγώ ακούγομαι. Εσύ ακούγεις, ναι. Η λύρα ακούγεται. Ναι, ακούγεται. Ακούγεται καλά. Ναι, Την ακούς δηλαδή. ναι, ναι. Για παίξε. Ωραία.
Το ένα ακουστικό βγήκε off. Μπαταρία. Για πάμε ένα τραγούδι, όποιο μπορείς. Πάμε για ένα κότσαρι. Κοτσάρι. Πάμε ένα τρομαχτό.
Δεν έχει μπαταρία το ακουστικό κι αυτό. Θα τελειώσει που να είναι. Ας σταματήσουμε. Ναι. Καλά, έγινε, έγινε, θα